چنان محکم کرده که هنوز گفتارش عقل عاقلان قلب عارفان رو دگرگون میکنه و برکت وجودش راهنماست. Ο Μευλανά επιδιώκει και την τελείωση και την αναζητά και αναζητά την ευημερία του ανθρώπου. Αγαπάει τον άνθρωπο και ποτέ δεν ξεχνάει τη διάφορα μεταξύ των ανθρώπων, ανθρώπινων δικαιωμάτων και τη λατρεία του ανθρώπου. Υπενθυμίζει πάντα ότι η αγάπη προς τον άνθρωπο πρέπει να είναι θεοκεντρική. Η στήριξη σε τόσο ιερές βάσεις, τα θεμέλια του δρόμου που οδηγούν στον αγαπημένο και προκαλεί ακόμα και σήμερα ενθουσιασμό στο νου και τις καρδιές των πνευματικών ανθρώπων που αναζητούν خود الحقواست و می‌خواهد آنچه را که بدون آن بشر از خود بیخبر گشته و شخصیت و استقلال τον επιστημονικό τρόπο για την γνώση. Εν είδα ούτε ουδέν είδα. Και γι' αυτό ασκητικότητα είναι ένα είδος γνώσης και σκέψης. Ο Πλάτωνας πιστεύει ότι χωρίς την ασκητικότητα και την ταπεινότητα χάνει κανείς τον εαυτό του και την ανεξαρτησία του. یک واقعیتی فوق حس اروس خدای عشق اروس خدای عشق معتقده که او یک نیروی کیهانی است. Ο Πλάτωνας πιστεύει επίσης στον κόσμο των ιδέων, ο Θεός του έρωτας, έρος, που είναι το βασικό σε αυτό το ιδέα. افلاطون معتقد است نوع عشق بسته به این است که نفس انسانی در این سیر و سلوک در قافله کدامین یک از خدایان قرار دارد. پیرو آروس خدای جنگ و ستیز عشقشان با خشم همراه است. پیروان زئوس میخواهند خردمندی و شکوه را با عشق بیامیزند و پیروان هرا عشق شاهی میجویند. Ο Πλάτωνας πιστεύει ότι το είδος του έρωτας εξαρτάται από τη διαδρομή στον ουρανό και με ποιον Θεό θα συναντηθεί σε αυτή τη διαδρομή. Στη συνάντηση με τον Άρη, Θεό του πόλεμου και της σύγκρουσης, ο έρωτας εκφράζεται με το θυμό. Και στη συνάντηση με τον Δία, ο έρωτας σκέφτος, ο Πλάτωνας πιστεύει ότι ο έρωτας δεν είναι ταρκική απόλαυση. Η έρωτας έχει θεϊκή διάσταση. مولوی و افلاطون هر دو معتقدند که عشق مصلحت بین نیست. Ο Πλάτωνας λέει ο έρωτας είναι θεία τρέλα. Είναι δώρο του Θεού και πηγή όλων των αγαθών. Γιατί και η αποκάλυψη του αγνώστου και αυτού είναι ένα είδος τρέλας. این شعر رو من میخونم شما از بیرون ترجمه کنید. هر که را دیدم در این عالم غمی دارد دلا دیوانه شو دیوانگی هم عالمی دارد. Λέει το ποίημα είναι και θα φράζω στο κείμενο. Λέει όποιον έχω δει στον κόσμο έχει κάποιο πρόβλημα. Καρδιά μου να είναι στρελή για να απελαβείς από τον πόνο. همین سخن رو مولانا هم بر زبان میاره. او میگوید که جمال تام و ابدی از آن خداست و هر چه زیباست و در این جهان است تجلی اون زیبایی است مثل نور و خورشید. Ο Μευλανά λέει το ίδιο πράγμα με άλλα λόγια. Η τέλεια και η αιώνια ομορφιά ανήκουν στον Θεό. Και αυτό που βλέπουμε στην γη είναι μόνο η αντανάκλαση του.
Δηλαδή όπως βλέπουμε το φως έρχεται από το ήλιο. Το ήλιο είναι η θεμέλια. بنابراین مولانا معتقد عشق حقیقی عشقی است که از این جهان گذرا و فانی باید عبور بکنیم و به سرمنشأ این عشق ظاهری و زیبایی ظاهری برسیم. Και έτσι ο Μολανό πιστεύει ότι αυτός ο έρωτας, ο έρωτας, πρέπει να δοκιμαστεί σε αυτό το κόσμο που ζούμε, στον κόσμο που είναι προσωρινή, για να φτάσει στην τελική προορισμό η ενότητα με τον Θεό. آزمودم عقل دوراندیش را بعد از این دیوانه خوانم خویش را. اوست دیوانه که دیوانه نشد، این عسس را دید و در خانه نشد. Δοκίμασε το νου και θεώρησε τον εαυτό μου τρελό. Τρελός είναι αυτός που δεν τρελάθηκε και όταν είδε την μεγαλειότητα του έρωτα δεν τόλμησε να τον αγγίσει. عشق اصل اتحاد و اساساً همه مولکول‌های جهان با عشق به هم پیوند خوردند. Ο έρος είναι ένα θεμέλιο της ενότητας και της καταστροφής. Όλα τα μόρια του κόσμου με τον έρωτα ενώνουν. عشق نان مرده را می جان کند، جان که فانی بود جاودان کند. Εάν δεν υπάρχει ο έρωτας, αυτή η βέβαια η μετάφραση είναι στο περίπου, δεν είναι αυτό που ακριβώς. Εάν δεν υπάρχει ο έρωτας όπως θα υπήρχαν τα όντα, πώς θα φτιαχνόταν το ψωμί και θα προσφερόταν σε σένα, πώς το ψωμί θα γινόταν εσύ. عشق علت هستی است، علت آفرینش است و مبدأ حیات. گر نبودی عشق هستی کی بودی؟ کی زدی نام بر تو بود؟ تو کی شدی؟ Ο έρωτας είναι η θεμέλια της ύπαρξης. Το ψωμί σου έδωσε τον εαυτό του και έγινε εσύ. Γιατί από τον έρωτα, από την νοσταλγία διαφορετικά υπάρχει κανένας άλλος τρόπος για να γίνει το ψωμί ψυχή. در محاوره دیوتیما با سقراط شاهد چنین محاوره‌ای هستیم که دیوتیما به سقراط میگوید ای سقراط، عشق چنانچه میدانی و یا پنداشته ای تنها عشق به زیبایی ظاهر نیست. سقراط سؤال میکند پس عشق چیست؟ دیوتیما میگوید عشق به ایجاد آفرینش. Στο διάλογο του Διότιμο με τον Σοκράτη παρατηρούμε τέτοιες εκφράσεις. Βλέπεις ότι έρος δεν είναι μόνο για την ομορφιά. Τι άλλο είναι, ρωτάει? Έρωτας στην δημιουργία, στην ομορφιά, είναι έρος αθανασίας. اما به رغم شباهت‌هایی که بین افلاطون و ارسطوست فرقی هم هست. افلاطون نقشی می‌دهد به عقل که می‌توان وجود را از طریق عقل نظری شناخت، اما مولانا معتقد است که فقط از طریق عشق می‌توان حقیقت و وجود را شناخت. Τόσο παρόλες τις ομοιότητες του στο Πλάτωνας και με δηλαδή έχουν διαφορετικές απόψεις σε ό,τι αφορά την ουσία και το ρόλο της αγάπης και έρος. Ο Πλάτωνας πιστεύει ότι με τις σκέψεις και την πραγματικότητα υπάρχει δυνατότητα να γνωρίζει κάποιος τον έρωτα και υποστηρίζει ότι στον ουρανό υπάρχουν μια αλήθεια. Αλλά ο Μευλαβή υποστηρίζει ότι ο έρωτας είναι αυτό της θεμέλιας της γνώσης και της ενότητας.